Γεια σας παιδιά, Αγγελική εδώ. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο. Όχι πολύ καιρό εδώ, βασικά δεν έχω πολύ καιρό. Πάνω από μια εβδομάδα έχω σίγουρα. Λοιπόν, θα κάνω ένα γρήγορο βίντεο με μακιγιάζ στην αυτοδοντικό βαλί, τέλος πάντων. Γιατί πρέπει να μαζέψω και το δωμάτιό μου. Έχω... Δεν αργεί αρκετά. Όπα. Θα προσπαθήσω κουτσά στραβά να το φτιάξω για να φτιάξω ωραίο μακιγιάζ και τέτοια. Τέλος πάντων, μέχρι να βγάλει τα κοσμήματα. Είμαι λίγο στεναχωρημένη, είμαι λίγο down, γιατί μου κλέψαν το Skype. Πώς και έτσι, I don't know. Πάντως μου το κλέψαν. Αυτό έχει σημασία, ότι μου το κλέψαν. Να πω την αλήθεια, δεν με ενδιαφέρε τόσο πολύ, δηλαδή, έχω Skype και αυτά, απλά επειδή τώρα που πηγαίνω γυμνάσιο. Ναι, μίλαγα με τους φίλους μου, που δεν είμαστε μαζί στο ίδιο γυμνάσιο. Και έτσι μιλάγαμε. Ενώ τώρα που δεν έχω... Πώς. Βάλουμε αυτό εδώ από το Transform. Το φούξια. Αυτό το Transform. Fund Lip Gloss με 24 star dollars. Και θα βάλουμε και αυτό. Το Transform που δίνει λάμψη. Μου φαίνεται έχει περίγραμμα. Βγήκε το περίγραμμα. Δεν έχει περίγραμμα. Τόσο. Θα κάνουμε να το πω έτσι contouring. Δεν με βολεύει σχεδόν καθόλου το ποντίκι, το mouse που έχει πάνω το laptop. Άρα δεν πειράζει. Έχω κι άλλο κανονικό. Αλλά δεν το θέλω αυτό. Θα βάλουμε λίγο μαύρο εδώ πέρα. Δεν θέλω να κάνω και πολύ μεγάλο το βίντεο. Μια χαρά το πει. Βάλουμε μολύβι γιατί για το τέτοιο δεν το βλέπω. Αυτό που έχει η κοπέλα είναι μαύρη κύκλη. Δεν μπορώ να καταλάβω τα μάτια της. Δεν μπορώ. Μισό λεπτάκι. Δεν θέλω να βάλω σε όλο το μάτι. Τέλος πάντων, να κάνετε έτσι αυτό, αφήστε το. Και θα βάλετε ρούζ πάνω στο contouring. Πάνω στο πλάγι έτσι. Όχι. Τέλος πάντων, θα την κάνω από την αρχή. Όχι έτσι. Λοιπόν, θα της βάλουμε αυτό το μπορντό. Το κάνουμε αρκετά ωραίο. Θα βρω έναν τρόπο να το κάνω αρκετά ωραίο. Έναν τρόπο. Κάποτε. Θα βάλουμε τη μικρή μάσκαρα. Άλλη μάσκαρα. Σκία δεν θα βάλουμε. Και θα βάλουμε στα κοσμήματα. Να ξέρετε ότι κανείς δεν μου λέει να του φτιάξω μακιγιάζ. Απλά επειδή μου αρέσει πολύ να φτιάχνω μακιγιάζ. Λίγο στεναχωριέμαι που δεν έχω subscribers και βλέπω κάποιους άλλους που παρακολουθώ.
αρκετούς YouTuber και παιδιά και YouTubers στην ηλικία μου, όχι για πράγμα τεράστιους, ότι έχουν 1.000.000 subscribers, αλλά έχουν αρκετούς, να το πω έτσι. Αυτούς που δεν έχω εγώ, για παράδειγμα. Αλλά εντάξει. Δεν είναι και το πιο τέλειο έτσι όπως την έκανα, αλλά εντάξει. Πάμε στα μαλλιά. Πολύ κάτω δεν είναι. Και έτοιμοι. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια άμα θέλετε να σας κάνω κάτι. Οτιδήποτε ακόμα. Βέβαια μόνο με το Stardoll. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!